Αυλαία και πάμε θα σαριανάμε μες στα σκοτάδια της σκηνής. Αυλαία και πάμε θα σαριανάμε κοντά σε χίλιους προβολής. Αυλαία και πάμε και δεν γυρνάμε. Αυλαία και πάμε και δεν γυρνάμε. Ταξίδι αρχίζει μόλις βγει το φεγγαράκι στη σκηνή. Ξανά μαζί. Φούστα μπλούζα. Τι πιο κοινό για μια γυναίκα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, φούστα μπλούζα για κομψές και θηλυκές εμφανίσεις. Ξέρεις τι νούμερο σου τυχαίνει φοράω εγώ? Όχι. Το 3. Και? Θανάσης είσαι! Αυτό το Θανάση που περιμένεις? Ναι! Το παλιό σου το άντρα? Ναι! Ο μπαμπάς σου φοράει το 4. Είστε ένα θεατρικό δίδυμο, πολύ πετυχημένο, το γνωρίζουμε όλοι, και γράψατε για ένα σετάκι που έχει φορεθεί πολύ. Πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα? Αυτή ήταν μια ιδέα που την είχαμε πριν από 15 χρόνια ή 15. Και δεν την κάναμε ποτέ και τώρα ήρθε η ώρα να την κάνουμε. Είμαι γυναίκα! Ξέρεις εσύ καμιά γυναίκα να την λένε Θανάση? Πολύ λίγα πράγματα έχουμε γράψει με συγκεκριμένη, ξέρω εγώ, αφορμή από την επικαιρότητα ή κάτι τέτοιο. Αγοράκι μου έτσι είναι έρωτα. Σήμερα σε θέλω! Αύριο δεν σε θέλω! Παπά! Ορίστε! Όχι εσύ αυτός. Παπά! Ορίστε! Εσύ τι έπαντας αυτό? Να μου πεις τι να μου πεις, δεν είσαι ανήλικο! Η Φλωρίντα, στο συγκεκριμένο έργο, διεκδικεί τη μητρότητα. Παράλογο. Ναι. Ή μήπως όχι και τόσο? Είναι φανερό ότι είναι συγγενής με το παιδί, είναι ο πατέρας του παιδιού. Τι πρότυπο θα πάρει από τον πατέρα σου γι' αυτό? Το παιδί μεγαλώνει με μένα και με σένα. Δεν έρθει τώρα ο άλλος να μου το κάνει Dana International. Σίγουρα είναι δύσκολο να πεις τι διεκδικεί πατρότητα, μητρότητα, αλλά ξέρω εγώ πρέπει να βάλουμε μια συγκεκριμένη ετικέτα στα ανθρώπινα συναισθήματα. Σίγουρα αυτό το παιδί το αγαπάει, όπως και να έχει το πράγμα. Αυτή η σχέση είναι αφύσικη. Κυρία Λαμπρόγιαννη, πώς την παλεύει η Μέρη όταν της γίνεται η μεγάλη αποκάλυψη? Ας πούμε ότι η Μέρη είναι ένας άνθρωπος που προσπαθεί να είναι μοντέρνος, άρα προσπαθεί να αντιδράσει όσο πιο σωστά γίνεται. Νομίζω ότι είναι και λίγο καλός άνθρωπος, συναισθηματική, άρα προσπαθεί να τους καταλάβει όλους. Τι περνάτε όλοι εσείς εδώ πάνω σε αυτή τη σκηνή? Το πάρω να του πω, να βρεθούμε σε πιο ωραία. Λοιπόν, φεύγω. Εσύ δεν θα πάρεις την τροπία, Κώστα. Όχι, δεν μπορώ. Περνάμε τον παθό μας στον τάραχο. Ο Γιάννης. Ο Κούπερ. Έλα, Γιάννη. Γιάννη. Εγώ είμαι η Λαρίσα, μια Ρωσίδα υπηρέτρια του σπιτιού, η οποία παρεμβαίνει συνεχώς μέσα στα τεκτενόμενα του σπιτιού, χωρίς να της δίνει κανένα στο δικαίωμα, το έχει πάρει από μόνη της. Και στόχος της είναι να διαλύει ό,τι σοβαρό συμβαίνει σε αυτό το σπίτι. Και από καλεφάρει δύναμη. Τραβάω, δεν ανεβαίνει. Κάνω την φίλη της υποδέσποινας. Μανώλη, αυτό που συνέβη ανάμεσά μας πρέπει να το ξεχάσεις. Ήταν κάτι που έγινε πάνω σε μια στιγμή τρέλα. Δεν έγινε μια φορά. Είναι τρεις. Ούτε τρεις, 12. Πάπα να θεμάσαι, τις μετράς. Ναι. Και καθηγήτρια του γιού της, με τον οποίο έχει και μια ερωτική σχέση. Στον Ντούκου το περνάει. Αυτό είναι το πιο αθώο από όσα συμβαίνει σε αυτό το έργο. Πρέπει να σας πω. Η πιο συμβατική σχέση από όσες γίνονται εδώ. Διαστραμμένη. Αυτό το αθώο κοριτσάκι, αυτό το ωραίο ξανθό μαλάκι, είναι η ιερωμένη μου. Αλλά δυστυχώς αυτή η ιερωμένη μου είναι άντρας. Κανείς δεν είναι τέλειος. Και επειδή όπως στη ζωή γίνονται όλα τα πιο απίθανα, έτσι και στο θέατρο, εγώ ως σωστός σημερινός σύζυγος τσιλιμπούρδισα στο εξωτερικό και τσιλιμπούρδισα με αυτή την κυρία, η οποία είναι ο πατέρας του παιδιού. Γενικά όλη η διαφορετικότητα που μπορεί να υπάρχει μέσα στην κοινωνία και το πώς την αντιμετωπίζουμε όλοι εμείς. Δεν έχω φίλους γκέι εγώ. Δεν είναι ο κείμενος γκέι. Είπα εγώ τίποτα, είπα να μην το παίρνει. Να το παίρνει. Αλλά σεμνά και με τριγένα. Το έργο είναι μια καταπληκτική σύγχρονη κομμωδία